Μου χαλάσατε τη μηχανή. Δεν έχω όχημα. Μπροστά είναι η μηχανή, μια χαρά όχημα είναι. Όντως. Όλο αυτή, Ωραία, μπορείτε να με οδηγήσετε μέχρι εκεί. Βαριέμαι να περπατάω. Δεν πειράζει, να περπατήσετε. Ευχαριστώ. Να περπατήσετε. Γιατί ρε φίλε. Καλά πάω να κάνω σούζα. Είπατε? Πάω να οδηγήσω. Μας έβρισε. Όχι, όχι. Τι κάνεις ρε φίλε. Δεν είναι σωστό αυτό που κάνεις. Είναι σοκολοπέδι. Τι? Είναι σοκολοπέδι. Θα σε κάνω report. Τι κάνεις ρε φίλε. Θα μ' ακούς. Με έκανε βίντεο μου άλλος. Παιδιά, Ναι. έχετε λεφτά? Ναι. Να σε ρωτήσω. Είσαι σε όχημα. Τι? Είσαι σε όχημα. Ναι, μέσα σε όχημα. Μπορείς να βγεις και να ξαναμπείς, δεν μου φαίνονται τα οχήματα. Ναι. Εντάξει, ευχαριστώ ρε φίλε. Πώς το ξέρα, το στάφξες? Γεια. Ναι ρε φίλε. Ναι ρε φίλε. Γεια σας παιδιά. Κατά λάθος.